λοιπόν, εγώ δεν το πάω το βιβλίο μόνο μέχρι τη σκηνή, το πάω μέχρι την αναγκαιότητα της πλαστικής των λεγόμενων. Και έτσι φεύγουμε πολύ πιο μακριά από την παρατήρηση της φίλης και από την παρατήρηση τη δική σου. Ήθελα λοιπόν στις βασικές προθέσεις αυτού του βιβλίου να κάνω αυτό που πολύ σωστά είπε ο Τόλης, ο οποίος μεγάλη του πείρα μας βοηθάει όλους πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να γράψω ένα βιβλίο αντίθετα με αυτά που συνήθως κυκλοφορούν. Και από την ποικιλία των αντιδράσεων, όχι εδώ, παντού, αλλά και εδώ επιβιώνεται ακριβώς, φαίνεται ότι το κατάφερα. Δεν ήθελα μια σούπα αφηγηματική, ένα κύμα του αφηγηματικό λόγο. Δεν ήθελα κάτι με εντοπιότητα. Δεν ήθελα κάτι με σφιχτά προσδιορισμένο χρόνο, παρόλο που σου λέω ότι έχει τέτοια, το υπεροκειάνιο, τέτοια όργανα, το άλλο, το τέτοια. Καταλάβαινες, δεν μπορεί, αυτό τώρα ραντά, τώρα τ' άλλο. Εδώ θα είναι. Ήθελα να γράψω με μανία ένα βιβλίο χωρίς βαλκανικότητα. Δεν αντέχει άλλο η ψυχή μου αυτή την καπηλεία της βαλκανικότητας, αυτή την καπηλεία του εμφύλιου. Δεν το αντέχω αυτό το πράγμα. Το επόμενο βιβλίο που ετοιμάζω, το οποίο θα αφορά στη Θεσσαλονίκη και θα αφορά σε μια πολύ επώδυνη περίοδο, 43-90, και θα αφορά και στους Εβραίους, εκεί θα δούμε, το λέω από τώρα γιατί η ρητόχος συντελέσει κατά 65%, πόσα πίδια βγάζει ο σάκος, πώς θα με αφορήσουν. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έχω φτάσει στην οριμότητα του να τα παίζω αυτά τα πράγματα. Δεν γράφω για να χαϊδέψω ούτε τον αναγνώστη μου, ούτε να του δημιουργήσω ασφάλειες, ούτε να του δημιουργήσω κολακίες, τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα καθόλου. Σας τάση. Δεν μας ασχολεί. Είναι έξω από τη στόχευσή μου. Δεν είναι Stephen King εγώ. Δεν είναι το παλικάρι που γράφει ο Roth, ας πούμε, 37 φορές την ιστορία των νεύρων μέσα στην Αμερική ως άλοθη, γιατί έχει ερωτικές ή αυτές αμφιβολίες και δεν ξέρει πώς το βιβλίο από 230 σελίδες να γίνει 600. Τα έχω γράψει και στην Πανδώρα δημοσίως αυτά τα πράγματα. Ο μόνιμος υποψήφιος στον προθάλαμο των βραβείων Νομπέλ είναι ο Roth. Εντάξει, εμείς και δεν πεδώσαμε 17 φορές το ίδιο ιστορικό έβριμα. Δημιουργεί όμως ασφάλεια το ιστορικό έβριμα. Έχει ονόματα το ιστορικό. Είναι ο Black, είναι ο John, είναι ο Τάδε, έχει ονόματα. Κατάλαβες. Δηλαδή η ηθικότητα ή η ανηθικότητα συγγραφέα για μένα βρίσκεται αλλού. Στο να μπορείς να πεινάζεις ακόμα και την ίδια τη δομή της γραφής που είναι γύρω-γύρω. Σαφώς δεν είναι απόλυτη επιτυχία. Σαφώς με ρίσκα και με το να σπάς και τα μούτρα. Εγώ απόψε να είστε σίγουροι ότι και την τελευταία γνώμη που, την πιο μικρή, την πιο τελευταία, καταλάβετε πώς το λέω, την πιο, την μια φράση εποσιώδη, που φαίνεται εποσιώδη, στο λόγο που σας λέω περνάει μέσα μου με τόση παρησία και αγάπη, γιατί εγώ είμαι εθελοντής, εγκατέλειψα καρδιά του για να κάνω αυτό το πράγμα. Για μένα είναι πάρα πολύ χρήσιμο, εμένα θα με προβληματίσουν πάρα πολύ τα λόγια. Θα ξανασκεφτώ 100 φορές αυτό που μου λες. Όμως, ήταν επιδίωξη η μη σαφής χρονικός προσδιορισμός. Ήταν ένα ρευστό πράγμα. Έλεγα κυλάει, ναι, πάει το υπεροκειάνιο. Επίσης, αφού αυτός προσπαθεί όλο το μυθιστόρημα να δει τον εαυτό του από πάνω, πώς θα σου φτιάξω εγώ αναγνώστη που να το βλέπεις εσύ τη φάτσα κάτω, συγγνώμη λέμε, να δώσω το χέρι σου και να σε κάνω χειροπιαστόν. Δεν γίνεται. Πρέπει, εγώ τον λέει τώρα αν σβήσουν τα φώτα, λέει κάπου, θα σβήσω κι εγώ. Τι γίνεται, θα πάω και ένα εξπάραχο. Έχει υπαρξιακές μούρλες. Και κάτι άλλο για να δείτε το εξής. Ποιος από εδώ πέρα μέσα, από όλους μας, είναι απόλυτα σίγουρος ότι γνωρίζει τι ήταν η ζωή που πέρασε και ότι ποια είναι η ζωή που του μέλεται. Ποιος πια έχει καταλάβει τόσο καλά, εγώ ομολογώ δεν έχω καταλάβει απόλυτα καλά τη ζωή που μου πέρασε, έτσι. Έχω μια κάποια ερμηνεία. Γελάει ο Τόλης. Έχω μια κάποια ερμηνεία. Μόνο που έχω την παρησία και την τόλμη να το λέω και δημοσίως αυτό το πράγμα. Ναι, δεν έχω καταλάβει απόλυτα καλά. Δεν είμαι ο Γκέτε, ξέρω εγώ, αν και αυτός είχε καταλάβει πολύ καλά. Πάντως τα δοκίμια του τα οποία τα κάνανε απροπό του Γκέτε διηγήματα για να έχει η Ευρώπη τα πρώτα της διηγήματα, είναι μια τροπή. Δηλαδή, αν ζούσε θα ήθελε να αυτοκτονήσει ο Γκέτε για αυτή την κίνηση. Κλείνει παρένθεση. Λοιπόν, και αυτός δεν κατάλαβε καλά. Δηλαδή, αυτός δεν κατάλαβε καλά. Δοκίμια, ταξιδιωτικά ήταν. Δεν ήταν εδώ και διηγήματα, δεν είχαν διηγηματική συντομία, δεν είχαν εύστοχα. Θέλω να πω δηλαδή ότι το απόλυτο έργο δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Όπως και το αριστούργημα δεν υπάρχει. Είναι αυτό που κουβαλάει ο καθένας μέσα του.
Μέλη πονηθήσετε που λέγανε οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Πάντως, λέω ξανά αυτό. Δεν είναι μόνο οι περιγραφές, δεν είναι μόνο το νόημα και το μήνυμα. Είναι ο ίδιος ο λόγος πως βγαίνει από μέσα και αυτό εγώ ήταν στις προθέσεις μου και με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ένα γρήγορο παράδειγμα, μια και πήρα το λόγο τώρα και εκμεταλλεύομαι, είναι το εξής. Μερικά υπάρχουν διάσπατα σε όλο το βιβλίο, είναι το εξής. Κάθε, εδώ είναι και εκεί που γνωρίζει τη γυναίκα με την τελειέστη, να. Στις αρχές συνήθως των κεφαλαίων υπάρχουν μερικά πράγματα όπου κάθε λέξη κάνει παράγραφο. Είναι σαπτήματα, είναι στενά. Αυτά δεν γίνανε κατά λάθος, γίνανε 1000 φορές το πέρασα. Αρχίζει λοιπόν με φαρδί λόγο. Προσέξτε τώρα τις δικές μου σκέψεις και τις δικές μου αιμονές. Αρχίζει λοιπόν με ένα φαρδί λόγο επίτηδες. Πλέον με ανοιχτά της Αραβικής θάλασσας προς Καράτσι. Για ώρες έβλεπα μόνο ουρανό και θάλασσα. Είχα αφαιρεθεί στο κενό μιας μη εικόνας. Ο χώρος γύρω μου είχε αδειάσει. Εθέρας. Ζούσα στο απόλυτο κενό μιας άλλης διάστασης. Ήμουν κυριολεκτικά αλλού, όταν αισθάνθηκα δύο παρουσίες να βριστούν στο διπλανό τραπέζι. Ο θόρυβος που έκανε τις σκιές τους καθώς έπεφταν επάνω μου μου φάνηκε εκοφαντικός. Αν αναγνώστη μου, ανώνυμη, οποιοδήποτε, δεν κατάλαβες το τι παίχτηκε εδώ, γυμνάσου λίγο. Εδώ δεν μιλάμε τώρα ότι είναι ένας οποίος μας περιγράφει και μας λέει πράγματα. Αμέσως, πρακτικά. Είχα αφαιρεθεί στο κενό μιας μη εικόνας. Μα αυτό είναι μια ολόκληρη κατάσταση. Μια φράση με, αλλά ποιο είναι το κενό μιας μη εικόνας. Το περνάει εδώ. Γιατί εγώ είμαι αυτός που ισχυρίζεται ότι πρέπει ο συγγραφέας να έχει άπειρα ευρήματα. Μπορώ να σας πω πολλούς συγγραφείς που έχουν ένα-δύο ευρήματα και τα νεκροτομούν. Τα βάζουν στη φορμαλδεΐδη. Βρήκε το έβριμα. Το έβριμα. 300 πρέπει να έχει μέσα 1000. Λοιπόν, λέει εδώ. Είχα αφαιρεθεί στο κενό μιας μη εικόνας. Ο χώρος γύρω μου είχε αδειάσει. Εθέρας. Είχε φύγει αυτός τώρα. Και μετά το άλλο, ότι πέφτανε σκιές επάνω του με έναν. Μου φάνηκε ο θόρυβος που έκανα, οι σκιές, αν είναι δυνατόν οι σκιές να κάνουν θόρυβο, ήταν εκοφαντικό. Μιλάει το βιβλίο μόνο του. Ξέρετε, δεν είμαι ένα ρεαλιστικό, νατουραλιστικό κείμενο. Είμαι ένα κείμενο που πάει μέχρι το λόγο. Δείτε με έτσι και το λέει σε δεκάδες σημεία. Μπορώ αργότερα να σας πω, ξέρω εγώ, θα σταματήσω τώρα, ή και το άλλο. Το πρωί με ξύπνησε ο υπούκοφος θόρυβος της άκυρας. Λασκάρισε κλειδί. Έπεσε στη θάλασσα τη λιμανή της Βομβάρης. Γλιστρούσε η σιδερένια καδένα, ήχος συνεχής, μεταλλικός. Ξεκινούσε από τα σπλάχνα του πλοίου. Διαχέονταν σε κόσμο αχανή. Είδατε. Αυτές είναι οι προθέσεις. Να τις πάμε τώρα από την περιγραφή μέχρι το τέλος. Εδώ για τώρα σταματώ.